διευκόν των αρχαίων πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Συ Γέροντα, που ξέρεις τα γράμματα, πες μας σε ποια παλάτια πήγε άραγε για τόσο άλλη σύγκριση. Οι αρχόντοι και οι βασιλιάδες, τι αμαρτίες μπορεί να έχουμε. Εμείς, οι φτωχοί, είμαστε κατορίσικοι. Επειδή η φτώχεια μας κάνει να κολλαζόμαστε. Ο Άγιος Βασίλης Δάκης. Όχι, κάτι άλλο έχουμε να πιστεύω. Κύριε και Θεέ μου, εσύ ξέρεις ότι ο δούλος σου Ιωάννης, ο απλός, είναι άξιος και ικανός να έρθεις κάτω από τη στέγη του, διότι είναι σαν τα μικρά παιδιά αυτός και αυτόν είναι η Βασιλεία των Ουρανών. Αυτός ήταν ο Γιάννης, ο Γιάννης ο Πλωτημένος. Φτωχός ήταν, είχε λιγοστά πρόβατα, μα πλούσια καρδιά μέσα στη φτώχεια. Ποιος κι αν τύχαινε να χτυπήσει την πόρτα του σπιτιού τους, έτρωγε και έπινε και κοιμόταν. Κι αν ήταν πικραμένος, έβρισκε τα αγκοριά. Γι' αυτό και ο Άγιος Βασίλης πήγε ως επισκέπτης, ξημερώνοντας πρωτοχρονιά την παραμονή της χάρης του και έδωσε την ευλογία του. Κείνη τη νύχτα, τον περιμένω, όλες οι πολιτείες και τα χωριά της οικουμένης, αρχόντιδες, κοντάδες και επίσημοι άνθρωποι. Εκείνος δεν πήγε σε κανένα τέτοιον άνθρωπο, παρά πήγε στο μαντρί του Γιάννη του Δοκιμένου, ήταν φτωχός και καμπνός καθός, σαν τα μικρά παιδιά. Άντε λεβέντες, καλά, αληθινά Χριστούγεννα! Λοιπόν, ας είναι κάπως διαφορετικά φέτος. Καλά Χριστούγεννα, Νίκο. Αληθινά Χριστούγεννα!